σε ό,τι αφορά το Δήμο της Κέρκυρας, εμείς θα είμαστε έτοιμοι για τις δράσεις που αναφέρονται και στα διαπόλυτα νησιά να υποβάλουμε την πρότασή μας ολοκληρωμένη μέχρι τις 29 του μηνός. Ήδη σας είπα ότι έχουμε πάρει ένταξη για πράξεις και δράσεις οι οποίες περιλαμβάνουν τα υπόλοιπα νησιά όπως το δικό σας, κύριε Δήμαρχε. Όχι, το δικό σας το έχω εγώ. Όπως είναι η Ιθάκη, όπως είναι ο Κάλαμος και η Παξή, κύριε Δήμαρχε. Εμείς για τα αγκαπόδια έχουμε ακόμα να υποβάλουμε 3 φακέλους, 3 δράσεις που αναφέρονται σε ανάδειξη διαδρομών στα νησιά των Διαποδίων, την ανάδειξη κοινόχρηστων χώρων, εκκλησμών, πατιών και λοιπόν σημείων ενδιαφέροντος. Εμείς θα είμαστε έτοιμοι και η πρότασή μας θα υποβληθεί